Συμμετέχουμε με πολύ χαρά στην φετινή Τυφαία, παρουσιάζοντας προϊόντα και λύσεις της εταιρείας μας που κινούνται στους τομείς των μη επανδρωμένων συστημάτων, τόσο για αεροπορικά συστήματα, drones, μεγάλα UAV, καθώς και σε UAV unmanned συστήματα επιφανείας. Η εταιρεία μας εξειδικεύεται σε ένα μεγάλο κομμάτι που αφορά τακτικές επικοινωνίες για στρατιωτική χρήση και για χρήση υπηρεσιών ασφάλειας, όπου παρέχουμε διάφορα προϊόντα, όχι μόνο στην ελληνική αγορά και για τη διεθνή αγορά. Ένας τομέας ο οποίος αναπτύσσεται ραγδαία τα τελευταία χρόνια είναι τα συστήματα ευρυδικής παροχής ενέργειας, στα οποία έχουμε συστήματα που αποθηκεύουν ενέργεια που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανένας όλο το 24ωρο, μειώνοντας την κατανάλωση και δίνοντας με πολύ μικρό θερμικό και ακουστικό ίχνος για επιχειρησιακούς λόγους. Η εταιρεία μας δρά ως Technology και Industrial Hub στην Ελλάδα, έχοντας συνεργασία με πάρα πολλές μεσαίες, μεγάλες αλλά και πολύ μικρές εταιρείες του ελληνικού χώρου. Παρέχουμε συμβουλές, παρέχουμε βοήθεια και το πιο σημαντικό, παρέχουμε πιστοποίηση σε εξειδικευμένες διεργασίες που χρησιμοποιούνται στον αμυντικό τομέα, ώστε και μικρότερες ελληνικές εταιρείες να μπορέσουν επιτυχημένα να συμμετέχουν και σε εθνικά αλλά και σε ευρωπαϊκά και σε νατοϊκά προγράμματα. Η Τυφαία είναι μια καταξιωμένη έκθεση στον αμυντικό χώρο και πιστεύουμε ότι υπάρχει σημαντικός λόγος να υπάρχει μια μεγάλη έκθεση αμυντικού υλικού στη χώρα μας, διότι προσελκύονται μεγάλοι κατασκευαστές του εξωτερικού. Η εταιρεία μας, έχοντας συνεργασίες σε παγκόσμιο επίπεδο με πάρα πολλές εταιρείες και στην Αμερική και στην Ευρώπη, αλλά και επεκτηνόμενοι σταδιακά και στην Μέση Ανατολή και στην Νοτιοανατολική Ασία, πιστεύει ότι είναι μια χρυσή ευκαιρία να προβάλλουμε τα ελληνικά προϊόντα και την ελληνική τεχνογνωσία σε πάρα πολλές εταιρείες του εξωτερικού, καθώς και σε τελικούς χρήστες και αντιπροσωπείες που επισκέπτονται την έκθεση για να μας γνωρίσουν.